Τεχνική, διάφορα αντικείμενα. Ναι. Βλέπω εδώ τεχνική. κεριά, μπουκάλια. Τεχνική του ντεκουπάζ που λέμε, η τεχνική της χαρτοπετσέτας είναι αυτή. Βρήκα να κάνω αυτή τη δουλειά για να μπορέσω να συνεισφέρω στο σπίτι μου, να μην γίνομαι βάρος στα παιδιά μου, γιατί είμαι μητέρα 4 παιδιών. Μάθε τέχνη κι άστινε και άμα πεινάσεις πιάστηνε. Κανένας δεν γνωρίζει μέχρι τη στιγμή που δοκιμάζει κάτι. Είστε καλλιτέχνης. Καλλιτέχνης, το αισθάνομαι ότι είμαι καλλιτέχνης, ναι. Τόσο εύκολο είναι. Ναι. Κοιτάμε να κολλήσουμε καλά. Να μην το αφήσουμε με κενά μέσα, γιατί σίγουρα θα μας φουσκώσει. Θα έρθουμε και θα το ταμπονάρουμε με λίγο νεράκι και είναι έτοιμο. Οι χειροτέχνες είναι ένας κλάδος που δυσκολεύεται να νομιμοποιηθεί, καθώς θα πρέπει να ξεκινήσουν από την περιφέρεια για να καταλήξουν στο Υπουργείο Ανάπτυξης, όπου δίνουν εξετάσεις και στο τέλος, αφού σταλούν τα αποτελέσματα ξανά στην περιφέρεια, λαμβάνουν ένα πιστοποιητικό που αντιστοιχεί σε αυτό του μικροπολιτή, αφήνοντας τους εκτεθειμένους στην εφορία και σε ασφαλιστικό τομέα. Όπως και να έχει, δεκάδες χειροτέχνες θα εκθέσουν τα δημιουργήματά τους το Σάββατο και την Κυριακή, 25 και 26 Οκτωβρίου, σε χώρο τέχνης στην Αθήνα. Η οικονομική κρίση δημιουργεί ευκαιρίες αλλά και δράματα. Πενταπλασιάστηκε